Χαίρετε, έχουμε μαζί μας σήμερα τον Νικηφόρο. Εγώ είμαι ο Δημήτρης, ο διευθυντής της εταιρείας Gizmo for You. Είμαστε τα παιδιά που κάνουμε το SRC, το Control. Σήμερα θα μιλήσουμε λίγο για τα features που έχει το σύστημα. We're going to speak in Greek today and we'll just look at the subtitles on the video when you're going to see them. Μαζί μας είναι ο Νικηφόρος, έχει πολύ καιρό που πετά RC. Πόσους αγώνες εγκοπίες ως τώρα? 3 χρόνια περίπου. Ναι. Είναι τα αγώνες επένδυσες? Ήσαν basic. Τώρα παραδείσα τα και πια για 3D. Είναι τα θέσεις ποιες? Πρώτη συνέχεια? Ναι. Πόσα κύπελλα έχεις ως τώρα? Έχω πολλά. 3D αεροπλάνο, ξέρω ελικόπτερα? Αεροπλάνο. Πάντα αεροπλάνο. Πέτυσες ποτέ στο ελικόπτερα? Επέτυσα ναι για ελικόπτερο. Αλλά παραπάνω είναι αεροπλάνο. Ναι, για μένα τα αεροπλάνα είναι 3D. Δεν μπορείς σαν αεροπλάνο που πετάς, δεν είναι το αεροπλάνο που πετάς. Το αεροπλάνο που πετώ είναι το Βουτάνα. Το 3D το 40. Δεν που χρησιμοποιάς για RC τώρα, για τον πομπό σου? Ο πομπός μου. Τον JR το 9. GR9. Και δεν μου γίνει το πράγμα το μεγάλο που είσαι. Είναι το Watronic του εδώ. Το 4. Ο λόγος που χρησιμοποιάς το Watronic γιατί είναι έτσι? Γιατί χρησιμοποιάς τα στάνταρ τα module της GR? Βασικά χρησιμοποιώ το Watronic γιατί στο μυαλό το αεροπλάνο που έχει 4 σερβόπα στα φτερά. Για τα άλλα, για τα power box, θέλουν να έχεις power box και δύο receiver. Με το Watronic έχει τα ούλα πάνω, μια συσκευή και έχει τα ούλα πάνω και μετά με το Watronic τα. Πριν στο δείξουμε χτες που πήγαμε στο μοντελοδρόμιο, ξέρεις για τον πομπό? Εγώ δεν ήξερα, δεν είχα ιδέα για τον πομπό, πρώτη φορά τον είδα. Δεν που είναι οι πρώτες σου εντύπωσεις για το control? Δεν που σου άρεσαν παραπάνω? Το style, το design του, ένας άνθρωπος που να δει το design του είναι φοβερό. Είναι ένα απαυτικό, που το μου άρεσε παραπάνω. Ξέρεις μου πολλά τόσο πομπός. Για τα switches του, τα position του sticks του... Είναι πολλά βολικά. Ας πούμε, όπως πετάς μπορεί να πατήσεις ό,τι θέλεις. Χωρίς να αφήσεις τα αρχικά σου που το stick, ας πούμε. Το screen που έχει το default πάνω. Ναι. Δεν που λέει, είναι αρκετό ας πούμε για να κάνεις τα πράγματα σου, για basic ας πούμε πράγματα. Υπεραρκετό. Ενώ είναι clear ας πούμε τα screens, τα menus. Ναι. Το backlight ας πούμε βοηθάσαι. Ναι. Ο πομπός, όπως είναι τώρα, έχει 24 shoulder switches που μπορεί να βάλεις πάνω. Έχουμε modules για shoulder switches, που τούτο είναι το devastate αυτό το module. Έχει άλλα που είναι pods, τούτο που έχει πάνω τώρα είναι basic. So, σχετικά με shoulder modules μπορεί να βάλεις ό,τι θέλεις. Το maximum που μπορεί να κάνεις είναι 24 switches. Έχει μέχρι 4 analog pods που μπορεί να βάλεις για το shoulder. Και έχει και τα βασικά του πάνω στον πομπό. 18 κουμπιά πάνω στο control. Δηλαδή μόνο τα κουμπιά που έχει πάνω γύρω στα 18 και έχει και άλλο πίσω. Για το... Ναι, τα πίσω τα κουμπιά για sign up πάλι, μπορεί να βάλεις ό,τι θέλεις πάνω. Δεν που νομίζεις για το πώς το σχεδιάσαμε που μπορείς να αλλάξεις, ας πούμε, ό,τι πράγμα χωρίς πάνω που μπορείς να το αλλάξεις, δεν μου νομίζεις είναι καλή ιδέα, ας πούμε, το κάνουμε? Είναι καλή ιδέα, ναι. Πολλά πολύ και ένα άλλο που μπορεί να το βολευκεί. Ξέρεις, επειδή σκεφτήκαμε, σας πούμε, αν πιάσεις έναν πομπό άλλης μάρκας, όπως τον πιάσεις τώρα, δεν μπορείς να αλλάξεις τίποτα άλλο πάνω του. Ενώ, ξέρεις, 10 κανάλια, that's it, ας πούμε, τούτο που έχεις, θα φέρεις να πιάσεις κάτι γενόσκοπο, να πιάσεις άλλο πομπό. Και εμείς έτσι όμως το κάνουμε, μπορείς να αλλάξεις πράγμα πάνω, κάνεις upgrade. Και χρειάζεται να πιέσεις άλλο πομπό, έχεις τον τούτον και... Ναι, και τα κανάλια του, πάλι τα modules του φκαίνουν και ας πούμε τούτον μπορεί να μπει πάλι δαμέ. Φκαίνουν τα όλα. So, θέμα modularity ας πούμε, κάτι σαν σκεφτήκαμε ότι μπορεί να κάνεις κάποιος upgrade. Τα RF modules, όπως το έκαναμε τώρα, μπορείς να χρησιμοποιήσεις μέχρι τα τρία βασικά, τη Futaba, JR και Hightech. Όπως δουλεύει και το πράγμα, έχεις
τούτο είναι το FR Sky το module. Και αν είναι στο πίσω, άμα δεις, θεωρείς που έχει το δάμε. Τούτα είναι τα ref modules βασικά. Και το compartment τούτον φκένει και βάλεις τούτο είναι της JR, βάλεις το τούτο compartment μέσα και κάνεις το module και μπαίνεις κανονικά μέσα. That's the RF module feature. Τούτο είναι της Futaba. Έχουμε δάμε ένα. Τούτο είναι το Futaba το TM7. This is the Futaba one. Πάλι. That's it. Και μπαίνει δάμε. This is the Futaba module. Για εκείνους που vedούσαν FPV, κάνουμε τα λεγόμενα FPVC modules. Τούτο δάμε είναι το FPVC Advanced. Τούτο που έχει τα πάνω είναι το FPVC Basic. This is the Advanced FPVC module. Έχει internal 1 GHz επεξεργαστή OMAP, 3D accelerated, έχει αρκετό RAM, έχει αρκετά flash. Για το Basic έχουμε το video receiver και το RF το module για να μπορεί να επικοινωνά wireless. Βγάλεις το από πάνω, βγάλεις το από πάνω και το χρησιμοποιάς στο remote. Τούτα που έχουμε τώρα είναι τα Vuzix, τα RAP, τα 280 XL, τα video goggles και βασικά τούτα που κάνεις είναι ενώνεις το βίντεο καλώδιο, έχει video out δαμε, ενώνεις το πάνω and that's it. Μπορείς να πάρεις να πηδήσεις. Τώρα άμα το βάλουμε πάνω, you can fly like that, μπορείς να ελέγξεις την κάμερα, να θεωρείς το βίντεο και ο νικηφόρος μπορεί να πετάσει πριν το αεροπλάνο. That's it. Για FPV δεν χρειάζεται τίποτα άλλο. FPVC Advanced, FPVC Basic και έχουμε και το FPVC Plain που είναι όπως το Basic, απλά δεν έχει τα joystick και ούτε video receiver. That's as far as FPVC goes. Είναι τρίγη οθόνη, τι είναι, touchscreen. Ναι, το είναι touchscreen. Είναι 4,8 inch, είναι 800x480 και είναι 24-bit resolution, δηλαδή colors, ας πούμε, 24-bit. Ναι. Συνήθως οι αντένες που βάλουν πάνω στα control δεν μπορείς να τα αλλάξεις. Ενώ η αντένα που σου δώσει δεν μπορεί να κάνεις τίποτα. Τούτην, το JR, δεν μπορείς να βγάλεις τις αντένες που πάνω, ας πούμε, να βάλεις κάτι πιο advanced. Τούτες αν θέλεις βγάλεις τες, βγάλεις την να δεις. Αν θέλεις βγάλεις την, έχει πιο δυνάμενες αντένες, αν θέλεις να βάλεις καλώδιο, να κάνεις extend, ας πούμε, κάνεις το πάλι. Τα sticks είναι actuated. Πρώτα απ' όλα είναι available για όλα τα modes. Δηλαδή mode 1, mode 2, mode 3. Αν το κάνεις setup σωστά, τα modes, δηλαδή το throttle, τα ailerons, τα elevators αλλάσουν ανάλογα με το τι mode να διαλέξεις και μπορεί το throttle σου να είναι αριστερά, το throttle σου να είναι δεξιά, whatever. Και το ώρα που το κάνεις enable, το throttle πέφτει κάτω και γίνεται το throttle σου, δηλαδή τα modes είναι universal, δεν έχει να διαλέξεις control με διαφορετικά modes. Δεν μπορείς και το πράγμα έτσι όπως το κάνουμε, είναι ωραίο, ναι, έτσι όπως το κάνετε. Όσον το, όπως θέλεις βάλεις τα σφιχτά, θέλεις τα μαλακτά. Ναι, και όχι μόνο το, δεν έχει να διαλέξεις, να έχεις πρόβλημα με modes. Ναι. Οπότε θέλεις βάλεις το πάνω. Να σου πει να είναι πομπή, και πρέπει να το ξυλώσεις, να τα γυρίσεις, να κάνεις πολύ νότο. Ό,τι μόνο θέλεις βάλεις. Επίσης τα sticks είναι digital, δηλαδή τα κανονικά τα sticks πάνω σε πομπούς άλλους συνήθως είναι pods, δηλαδή είναι analog sensor και είναι πάνω σε μια μερκάνη του stick και βασικά είναι analog το σήμα σου. Πάνω στο SRC τα sticks είναι digital, δηλαδή έχουν optical encoder πάνω και το resolution είναι ακρίβειες, δηλαδή είναι 0,01 mm η ακρίβεια του resolution. Στις παραπάνω περιπτώσεις που είναι να πηδήσει κάποιος, δεν έχει πολύ σημασία το πράγμα, αλλά κάνουμε το έτσι ώστε να μπορείς να αυξήσεις τα features μετά παρακάτω. Δηλαδή, μπορεί να θέλουμε να βάλουμε high resolution κάμερες πάνω και μπορεί να θέλεις ακρίβεια πάνω στις κάμερες. Κάνουμε τα sticks να είναι έτσι ώστε να μπορείς να το ελέγξεις το πράγμα.